Και από τον Τάρλατς. Και ο Μενσά τρέχει τον Ολυμπιακό. Πετυχαίνει και το καλάθι, ένα πανέμορφο καλάθι για τον Αρσέν Αντέμενσα. 46-47 από 4 συνεχόμενους πόντους του Γάλλου. Μενσά 56-52 το σκορ, 5 δεύτερα ακόμα. Ο Μενσά κάνει εκπληκτικά πράγματα σήμερα. Ο Μενσά κάνει εκπληκτικά πράγματα, κυρίες και κύριοι. Ένας Γάλλος έχει βρει το κλειδί της νίκης για τον Ολυμπιακό. 58-52, 3 και 25 πριν από το τέλος. Προσπαθεί να τρέξει ο Ολυμπιακός με τον Αντέμενσα, τον Βούξεβιτς. Πολύ ωραία προσπάθεια. Το Αντέμενσα, ο Ολυμπιακός προσπαθεί να επιταχύνει. Ο Αντέμενσα τελειώνει μόνος του την προσπάθεια. Ο Βούξεβιτς, ο Ιτκοβιτς δίνει σήμα στους παίκτες του να πιέσουν. 15 Παπα-Νικολάου. Αντέμενσα βρίσκει το στόχο και διαφορά στους 10. Ο Ολυμπιακός με ένα μικρό σερί 4. Έξω στον Αντέμενσα, πλησιάζει και βρίσκει το στόχο ο Γάλλος. 43-31. Ξανά εδώ η προσπάθεια του Αντέμενσα. Άρθει και αυτός naturalize, όπως και ο Μπρίσκερ. Έχει παράδοση άλλωστε. Μακαμπής αυτό το τομέα. Αντέμενσα. Αφήνει στον Βούξεβιτς. Να ο Βούξεβιτς που οδηγεί τον Ολυμπιακό και τα καταφέρνει να φτάσει σε ένα lay-up. Ο Ολυμπιακός επαναλαμβάνει. Ζάκα είναι το σο. Τι ήταν αυτό. Απίστευτο τρίποντο. Απίστευτο τρίποντο από τον Αρσέν Αντέμενσα. Παίρνω πίσω ό,τι είπα προηγουμένως ότι δεν είναι καλό σουτέρ. 35-25 ο Ολυμπιακός στη λήξη του ημιχρόνου. Με ένα καλάθι σαν εκείνο που είχε δεχθεί στη λήξη του 5ου τελικού από τον Τίνο Ράτζα. Ήταν η τελευταία φορά που ο Ολυμπιακός ενεπλάκη σε τέτοια περίπτωση σουτ 3 πόντων σε εκπνοή ημιχρόνου η αγώνα. 35-25 ο Ολυμπιακός χάρη στη σιδερένια του άμυνα, αλλά και με ορθολογιστικές επιθέσεις. Από τη στιγμή που συνήθισε να παίζει εναντίον ζώνης, είναι στη θέση του οδηγού, έχει πάρει ένα σαφές προβάδισμα. Θα δούμε βεβαίως στο δεύτερο ημίχρονο. Δηλαδή ο Αντέμενσα είναι πιο γρήγορος από τον Βέρνη. 56-46 από τον άλλοτε ποδοσφαιριστή της Τουλούζ και άλλοτε συμπαίκτη του Τζον Νάκμπε. Αντέμενσα. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Αρσέν Αντέμενσα. Κοιτάξτε ξανά πως πέρασε ανάμεσα στον Καδαντζή και τον Πετρόπουλο, νίκησε και το ο Ρόμπινσον με τον Αντέμενσα ανοίγουν τον εφηδιασμό του Ολυμπιακού. 29-15. Αντέμενσα jump shoot 31-17 με τον Βούξεβιτς. Αντέμενσα θα κάνει το jump shoot. Θα σημειώσει το καλά. Πιο γρήγορο μπάσκετ και πιο θεαματικό. Είδαμε. Ναι, ο Ολυμπιακός στην αντεπίθεση με τον Αντέμενσα μετά το λάθος του Πελεκάνου. Να Βούξεβιτς. Ο Αντέμενσα ελεύθερος στο σουτ. 21-20. Άσα. Rebound από τον Γκραντ. Ο Αντέμενσα εύκολα στον Ολυμπιακό θα κάνει ένα κάρφωμα που ξεσηκώνει τους οπαδούς των Ερυθρολέπων. 25-22. Αντέμενσα τελικά αποφασίζει να κάνει το σουτ. Συγκίνηση δυνάμεων για το παιχνίδι του Λεπάν. Εάν το σκορ πάει έτσι όπως πάει. Ο Παπα-Νικολάου για τον Αντέμενσα. Αυτός με καλές τροποθέσεις. 57-37. Βούξεβιτς.
Τάρλατς. Ελεύθερος ο Τόμιτς. Βούξεβιτς για τον Αντέμενσα. Δοκιμάζει για 3. Να λοιπόν ο Αντέμενσα, μέγα σκόρερ του Ολυμπιακού σήμερα. Με αντίπαλο τον Αντέμενσα. Φαντασιούτης για τον Ζεντ που κάνει το λάθος. Αρικπάμπου. Ξανά για τον Παπαλουκά, θα κλέψουν όμως την μπάλα υπέρ του Ολυμπιακού και ο Παπα-Νικολάου θα κάνει ένα εύκολο κάρφωμα. Του Πάντα Ρόμπινσον. Βγάζει έξω στον Έντουαρτ. Ο Μενσά διηγητή, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Το double team, πολύ καλή άμυνα από τον Ασπάρ που ακολούθησε τον συμπαίκτη στη βοήθεια. Και το καλάθι από τον Ντέμενσα. Και βεβαίως έχει και την υπεροχή του front line στα 14 rebound των αγώνα, είναι μεγάλη υπόθεση και υλοποιείται και σήμερα αυτή τη διαφορά. Ενώ τώρα ο Αντέμενσα και 11 δευτερόλεπτα των τέλος, ο Αντέμενσα θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι 79-63. Μένουν 3 λεπτά για το τέλος του αγώνα.